Hello guys, τι κάνετε? Mad Reaper εδώ πέρα, ξανά. Θα κάνουμε το δεύτερο βίντεο της σειράς Minecraft, που θα τελειώσουμε το Minecraft. Και σας είχα πει ότι θα κάνω μερικά πράγματα off camera. Πουπ, να τα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το σπίτι. Το πάτωμα δεν το έφτιαξα. Δεν ξέρω, έχω μαζέψει μέχρι και τα ξύλα. Λοιπόν, θα σας δώσω λίγο για να φτιάξω το πάτωμα. Ναι, θα σας δώσω. Λοιπόν, γύρισα. Το δωμάτιο είναι έτοιμο. Δεν είναι έτοιμο βασικά, θα φτιάξω και άλλα πράγματα. Απλώς δεν ξέρω ακόμα τι θα βάλω. Να, εδώ έχω τα chest. Εδώ βάζω random πράγματα, τελείως ό,τι να είναι βάζω. Θα βάλω λίγο ακόμα. Θα βάλουμε λίγο μαλλί έτσι. Εδώ έχω όλα τα tools. Μισό. Τώρα έχω όλα τα tools. Έχω φτιάξει armor. Και ένα ζόμπι το σκότωσα και πήρα golden leggings, όμως δεν θα τα φορέσω. Tools και armor θα βάζω εδώ. Και ingots. Ας πούμε iron, gold, redstone, lapis, diamond, emeralds, αυτά. Εδώ φτιάχνω το δεύτερο όροφο, εδώ θα μαγεύουμε όταν βρούμε diamonds. Δεν είναι έτοιμο ακόμα από ό,τι βλέπετε. Δεν θα φτιάξω on camera γιατί είναι βαρετό. Αν και πιστεύω θα έπρεπε να το κάνω on camera για το πρώτο σπίτι, για τις πρώτες λεπτομέρειες, όμως τώρα πάει. Δεν πειράζει. Στο Modern Survival ίσως, άμα κάνω. Λοιπόν. Εντάξει, μόνο αυτά θα βάλω. Τώρα θα κόψω λίγο το recording για να μπω... Sorry παιδιά, μπήκα στις ρυθμίσεις, κόβω λίγο recording. Λοιπόν, λίγο πιο πριν ήθελα να σας πω, θα κόψω recording για να ετοιμαστώ, γιατί λέω να πάμε για adventure. Εντάξει, see you in a second. Λοιπόν παιδιά, γύρισα βασικά, lol, και έχω όλα τα πράγματα έτοιμα. Να, μισό να κάνω λίγο organize. Τώρα είναι έτοιμο. Θα πάμε για adventure, μπας και βρούμε κάνα village. Θα μαζέψουμε φαγητό στο δρόμο γιατί δεν έχω πολύ. Και μπορεί να πάμε και λίγο για mining. Γιατί δεν έχουμε καθόλου coal, καθόλου όμως, και βαριέμαι να πάω για charcoal. Άμα δεν βρούμε καθόλου coal έτσι όπως πάμε, τότε ναι, όταν γυρίσω θα αναγκαστώ να πάρω charcoal. Θα το καβαλήσω μπας και βρούμε καμιά σέλα σε κάνα dungeon. Οκ. Και είναι καλό. I need that. Λοιπόν. Αν δεν έχετε τσεκάρει τα υπόλοιπα βίντεο, γράψτε. Αν θέλετε να πάτε να τα τσεκάρετε και γράψτε. Αυτό. Ακριβώς ό,τι γράφω. Αν το γράφω σωστά, ελπίζω. The Mad Reaper. Survival Games.
Και Skywars hashtag 1 και μετά αφού άμα δείτε το hashtag 1 θα γράψετε, άμα θέλετε να δείτε και το επόμενο επεισόδιο γιατί είναι κολλημένα, θα γράψετε hashtag Ούψ, το έστειλα. Αντί για 3 hashtag 2, αυτό θα γράψετε. Δεν το βρίσκω, πού είναι το hashtag. Hashtag 2. Hashtag 1 και μετά το hashtag 2. Νύχτωσε, οπότε μέχρι να τα γράψω νύχτωσε. Πρέπει να κοιμηθώ. Λοιπόν. Και έχω κι άλλο ένα παιχνίδι που έπαιξα. Απλώς επειδή έμεινε thumbnail από τις διαφημίσεις. Έπαιξα το Σλιθέριο, λέγεται μισό αυτό το παιχνίδι. Έγραψα παιχνίδι κατά λάθος. Δεν μπορώ να το διορθώσω. Μπορώ, άμα διαγράψω όλο το βίντεο. Λοιπόν, θα ψάξω λιγάκι και θα σας δώσω λίγο, εντάξει. Goodbye. Oh my god, guys. Βρήκα temple. Oh my god. Δεν μου νοιάζει που πνίγομαι. Δεν πήρα το shovel και δεν θέλω να φτιάξω νέο. Αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Και νομίζω ότι κάπου εκεί μέσα ακούω ένα σκέλετον. Πάντα λάτρευα τις temples. Ποτέ δεν έχω σκάσει. Ποτέ. Σοβαρά. Θα πάρουμε και τα TNT's. Όταν τελειώσουμε τη σειρά θα έχω μαζέψει πολλά TNT. Ελπίζω. Γιατί ξέρω τι θέλω να κάνω για το τέλος της σειράς. Άμα γίνει η σειρά. Θα μαζέψω πολλά TNT και μετά θα σκάσω. Λοιπόν. Νομίζω φτάνουμε. Ευτυχώς είχα χώρο. Έτσι για χώρο, μπας και φτιάξω και κάτι από αυτό. Έφτιαξα πάρα πολλές iron pickaxes από ό,τι είδατε. Και δεν το βρίσκω. Να το. Θα τα θέλω. Είναι καλά blocks. Αου. Άδειο. Λοιπόν. Δεν είναι άδειο. Έχουμε αρκετά καλή armor. Μας λείπουν μόνο τα leggings. Θα μείνω εδώ. Να σιγουρευτώ ότι δεν έχει σκάσει. Okay. Πάει καλά μέχρι τώρα. Yes. Oh my god. Προστασία από έκρηξη. Άδραστο. Ιδιότητα φωτιάς. Γροθιά. Δηλαδή είναι ό,τι να είναι μαζί. Τώρα πρέπει να σκεφτώ. Σίγουρα η chest plate. Ή τόξο ή sword. Καλά το παίρνω και θα δω. Oh my god. Δεν το χρειάζομαι αυτό. Όχι, αυτό δεν θέλω. Αυτό. Δεν το χρειάζομαι. Αυτό. Μαμά μου. Αυτό δεν το θέλω. Τα κόκαλα μπας και βρούμε. Wait, iron. Χαλάσαμε να πότε. Χτυπήσαμε το jackpot. Γιατί πριν θυμάστε που σας είπα μπας και βρούμε καμία iron horse.
Οκ, δεν γίνεται να είμαστε πιο τυχεροί. Κολλαδία over 9,000. Τα θέλω αυτά. Μπας και φτιάξω κανένα τόξο. Ω Θεούλη μου. Και τι. Όλα είναι τέλεια όταν έχεις TNT. Λοιπόν, τώρα θέλουμε αυτά. Δεν τα θέλω τα chest. Λοιπόν, το κόβω και θα σας δώσω λίγο. Λοιπόν, γύρισα. Αλλά πάλι θα σας κόψω, απλώς θέλω να σας πω ότι βγήκα. Γιατί δεν έχει τίποτα πολύ διασκεδαστικό. Και σε λίγο θα πράττω στο βίντεο, οπότε... See you in a second. Ω, παιδιά, βρήκαμε σφυλιά. Θα ψάξουμε να δούμε αν έχει τίποτα. Ας ελπίσουμε. Πάει προς τα πάνω. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο sandstone, όμως... Ναι, θα πάρω λίγο βασικά. Ω, καλά έκανα που το έσπασα. Μπα, δεν ήταν τίποτα. Αλλά να τσεκάρω όσο μαζεύω ταυτόχρονα. Έμεινα να μην μιλάω τόση ώρα, δεν ήξερα τι να πω. Λοιπόν. Κόουλ ήταν αυτό, δεν βλέπω καλά. Ναι. Yes. Sorry που δεν μίλαγα τόση ώρα, δεν ήξερα τι να πω απλά. Λοιπόν. Πάμε πάνω. Και θα ψάξουμε 1-2 λεπτάκια village. Δεν λέω να πάω πίσω και να πάω πίσω. Οπότε θα μείνουμε εδώ στη μέση του πουθενά. Θα φτιάξω κάτι σαν ένα πραγματάκι αυτό εδώ. Και θα το δούμε άμα ξαναγυρίσουμε. Γιατί δεν μπορώ να το αφήσω αυτό το σπίτι που έφτιαξα. Να πάρουμε λίγο κάκτους. Μισό να ψάξω κάτι πρώτα. Μια χαρά είναι. Δίνουν sticks αυτά. Δίνουν. Oh my god. Oh my god. Τι στο καλό ήταν αυτό. Guys, τρελάθηκα. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό. Δεν έκλασα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Για να δούμε, μπορούμε να προσπαθήσουμε να πετύχουμε τα 5 likes. Όπως ζήτησα και στα προηγούμενα βίντεο. Μπορούμε να τα καταφέρουμε. Ελπίζω ναι. Hope you enjoy this video. Θα σας ξαναδώ σε άλλο ένα βίντεο. Θα ανεβάσω τώρα αυτό και θα κάνω... Σκέφτομαι να κάνω σλιθέριο, οπότε... Ναι. Λοιπόν. See ya. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.